Γεια σας, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μπισκοτάκια με νυφάδες βρώμης και χυμό πορτοκαλιού. Είναι πάρα πολύ ωραία, νόστιμα, πολύ υγιεινά και για σας και για τα παιδάκια σας και θα τα φτιάχνετε πιστεύω συνέχεια. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 150 γραμμάρια ηλιέριο, χυμό από ένα πορτοκάλι, 100 γραμμάρια ζάχαρη, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, λίγες σταγόνες βανίλια, 50 γραμμάρια σαφίδες μαύρες, 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 100 γραμμάρια νυφάδες βρώμης και ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder. Ξεκινάμε πρώτα. Ρίχνουμε το λάδι μας, το χυμό μας, τη ζάχαρη μας, την κανέλα μας, λίγες σταγόνες βανίλιας. Αν δεν έχετε βανίλια μπορείτε να βάλετε μία κάψουλα. Στο αλεύρι που είναι 200 γραμμάρια ρίχνω τις νυφάδες βρώμης και το baking powder και ανακατεύω έτσι ώστε να πάνε παντού . 100 γραμμάρια βρώμη έχω πει, μην το ξεχνάμε. Ανακατεύω, ανακάτεψα τα υλικά μου, το αλεύρι με τη βρώμη και το baking, είναι έτοιμο. Και ξεκινώ τώρα, ανακατεύω τα υγρά, το λάδι μας, μέχρι λίγο να λιώσει η ζάχαρη και ρίχνω σιγά σιγά το αλεύρι μας. Ανακατεύω, δεν θέλει πάρα πολλές κινήσεις, ίσα ίσα να απορροφήσει τα υγρά. Αν καμιά φορά, αν σας είναι λίγο μαλακό το ζυμάρι, μπορείτε να συμπληρώσετε λίγο αλευράκι, 10-20 γραμμάρια, όχι παραπάνω. Και τώρα, στο τέλος, ρίχνω τις σαφίδες μου τις μαύρες. Ανακατεύω και όταν το ζυμάρι έχει αρχίσει και ξεκολλάει από τα τυχώματα της λεκάνης, είναι πανέτοιμο. Και τώρα θα αρχίσω θα δείτε πώς θα τα πλάσω και θα τα βάλω στο ταψάκι, το οποίο θα θέλει γύρω στα 40 με 50 λεπτά ψήσιμο στους 170 βαθμούς στον αέρα. Έχω αρχίσει το πλάσιμο, όπως βλέπετε πρέπει να είναι ομοιόμορφο σχήμα και βάρος, περίπου γύρω στα 30 γραμμάρια είναι. Έχω βάλει το αντικολλητικό χαρτί μου στο ταψάκι της κουζίνας και συνεχίζω να πλάσω με γύρω στα 28 με 30 κομματάκια θα βγουνε και θα τα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο, όπως είπα και προηγουμένως, στους 170 βαθμούς στον αέρα. Είναι πολύ ωραίο ζυμάρι και εύκολο μπισκοτάκι. Και το βασικότερο, πάρα πολύ υγιεινό, όχι πολύ γλυκό, τραγανό, ωραίο. Εκείνο που θα πρέπει να προσέξετε όταν έχει τελειώσει ήδη το ψήσιμο, είναι έτοιμο το μπισκοτάκι μας, θα κλείσετε το φούρνο σας και θα τα αφήσετε για 5 λεπτά ακόμη. Εκεί είναι όλο το κόλπο που να διατηρηθούν για μερικές μέρες τραγανό το μπισκοτάκι μας. Μπορείτε αντί για σαφίδες να βάλετε και σταγόνες σοκολάτας, αν σας αρέσουν. Σχεδόν έχω τελειώσει το πλάσιμο, τα μπισκοτάκια μας είναι πανεύκολο και η συνταγή και το πλάσιμο και η εκτέλεση. Αφού ψηθούν και κρυώσουν, εγώ τα τοποθετώ σε ένα τάπερ, βέβαια δεν προλαβαίνουν να μείνουν πολλές μέρες. 10 με 12 μέρες διατηρούνται άνετα, τραγανά και παραμένει η φρεσκάδα και η μυρωδιά της κανέλας και του πορτοκαλιού. Όπως είπαμε και προηγουμένως, τα ψήνουμε στη θερμοκρασία που σας είπα. Αν σας άρεσε το βίντεο μου, πατήστε like και το καμπανάκι για να σας έρχονται και τα επόμενα βίντεο. Για οποιαδήποτε απορία έχετε,
θα μπορώ κάλλιστα να σας απαντώ κάτω από το βίντεο μου. Σας ευχαριστώ, να είστε καλά.